Πριν από λίγες ημέρες, στο Μέγαρο Μουσικής Αθηνών, είχαμε τη βράβευση του Παγκαίου Travel με το Gold Award στα Tourism Awards. Το Παγκαίο Travel αποτελεί ένα συνεργατικό δίκτυο ανθρώπων και επιχειρήσεων που έχουν κοινό στόχο την ανάδειξη του Παγκαίου ως βιωματικού και βιώσιμου τουριστικού προορισμού. Αυτό είναι το γενικό που έχουμε στο μυαλό μας, και θα γίνουμε πιο συγκεκριμένοι με την κυρία Αθηνά Ιωαννίδου, που είναι στην τηλεφωνική μας γραμμή και εκπροσωπεί την επιστημονική ομάδα Ουψόμεθα εις Φιλίππους. Κυρία Ιωαννίδου, καλή σας ημέρα. Καλημέρα από το Παγκαίο και το Πάρκο Φιλίππων. Και καλημέρα βέβαια, βροχερή καλημέρα, και βροχερή έτσι θα πάει. Σήμερα, ναι. Ναι, έτσι θα πάει, αλλά τουλάχιστον έχουμε ήλιο στην καρδιά και με όλες αυτές τις ωραίες ειδήσεις. Συγχαρητήρια και για αυτή την διάκριση που θα έλεγα πως έρχεται και να αναγνωρίσει την αξία της συνεργασίας, έτσι, ως βασικό εργαλείο για τη διαμόρφωση ενός σύγχρονου τουριστικού μοντέλου. Ευχαριστούμε πάρα πολύ καταρχάς για τα καλά σας λόγια, και νομίζω πως γι' αυτό πήραμε και το χρυσό, γιατί ήταν πολύ καθαρή συνεργασία. Ήταν οι βασικές αρχές της συνεργασίας, ας πούμε, στην ανάπτυξη ενός τουριστικού προορισμού, που μας φέραν και στην πρώτη θέση. Γιατί σκεφτείτε ότι στη δεύτερη θέση ήταν η Ρόδος και 5 ξενοδοχεία, οπότε κερδίσαμε τη Ρόδο, ναι, που είναι πολύ αναπτυγμένη τουριστικά, οπότε νομίζω ήταν μεγάλη επιτυχία για μας. Και φυσικά υπήρχαν πολλοί συμμετέχοντες στην κατηγορία αυτή της συνεργασίας από όλη την Ελλάδα, και ήρθαμε πρώτοι, οπότε είμαστε πολύ ευτυχισμένοι. Κυρία Ιωαννίδου, μιλήστε μας λιγάκι για το Παγκαίο Travel και για αυτό το συνεργατικό δίκτυο των ανθρώπων και επιχειρήσεων, τους στόχους, τη λειτουργία του. Ναι, να σας πω, αυτό ξεκίνησε ως μια πρωτοβουλία ενός εταίρου, του Ηρακλή του Καλαμένιου, ο οποίος ήρθε μια ωραία πρωία από τη Γερμανία, γιατί από εκεί είναι, και ως εταιρεία προώθησης του τουρισμού στο γερμανικό κοινό, μας έκανε μια πολύ μεγάλη παρουσίαση στο δασικό χωριό και κάλεσε πάρα πολλούς ανθρώπους του τουρισμού του Παγκαίου. Οπότε από εκεί ουσιαστικά ξεκίνησε όλη αυτή η συνεργασία, η οποία ονομάστηκε Παγκαιόραμα στην αρχή, και μετά φυσικά πήρε ένα πιο τουριστικό όνομα, όπως το Παγκαίο Travel. Οπότε το Παγκαιόραμα είναι αυτοί οι 5 εταίροι που προέκυψαν από αυτή την διαβούλευση, να το πούμε έτσι, την τουριστική διαβούλευση το 2019, παρακαλώ. Πέρασαν πάρα πολλά χρόνια από τότε. Και μέσα από μια συγκεκριμένη μεθοδολογία ανάπτυξης αυτών των τουριστικών πακέτων και συνεργατισμού και συμμετοχικής ανάπτυξης κυρίως όλων αυτών, φτάσαμε σε αυτό το σημείο. Και φυσικά να πω ότι ξεκίνησε σαν ιδέα και σαν πρωτοβουλία και σαν όραμα, όπως και τα περισσότερα έργα και της ομάδας μας, να πω την αλήθεια. Και φυσικά ενισχύθηκε πάρα πολύ και από το τοπικό leader αγροτικής ανάπτυξης, δηλαδή το πρόγραμμα, όπου πήρε χρηματοδότηση για όλες τις δράσεις. Γι' αυτό και κάναμε έτσι μια τόσο ωραία και συντονισμένη δουλειά με τους κατάλληλους πόρους και την κατάλληλη ενίσχυση που χρειαζόταν. Και είναι και ένα σχήμα, αν δεν κάνω λάθος, που παραμένει ανοιχτό, έτσι, διευρύνεται συνεχώς το δίκτυό του. Παραμένει ανοιχτό, είμαστε ανοιχτοί στις συνεργασίες φυσικά, είναι συνεργατικό δίκτυο, δεν θα μπορούσε να είναι κάτι άλλο. Έχουμε το βασικό πυρήνα των 5 επιχειρήσεων, 2 καταλύματα, 2 άνθρωποι του τουρισμού και η επιστημονική ομάδα που ασχολείται κυρίως με το ερευνητικό κομμάτι. Και φυσικά έχουμε στο άτυπο δίκτυο, αυτό το δίκτυο ήταν το εταιρικό που κάναμε και το πρόγραμμα ουσιαστικά, αλλά κατά τη διάρκεια συνεργαστήκαμε και συνεργαζόμαστε με πάρα πολλούς ανθρώπους της τοπικής κοινωνίας, ταξιδιωτικούς οδηγούς, οδηγούς βουνού, συλλόγους της περιοχής, αγροτουριστικά καταλύματα, αγροκτήματα, κτηνοτροφικές μονάδες, συνοποιεία, δηλαδή αυτό για να υλοποιηθεί ουσιαστικά και όλα τα τουριστικά πακέτα τα οποία δημιουργήθηκαν, αναγκαστικά χρειάζεται ένα μεγάλο δίκτυο ανθρώπων.
τυπικό και άτυπο, Ναι. όπως καταλαβαίνετε. Οπότε μιλάμε για πάνω από 50 συνεργάτες για την υλοποίηση αυτών των τουριστικών διαδρομών. Είναι και αυτό που, γι' αυτό και λέγεται πως αυτή η διάκριση που ήρθε πριν από λίγες ημέρες δεν είναι δεν αποτελεί ένα μεμονωμένο γεγονός, αλλά είναι ένα μέρος μιας ευρύτερης προσπάθειας που εξελίσσεται στο Πάρκο Φιλίππων όλο αυτό το διάστημα. Ναι, φυσικά και στο ευρύτερο Πάρκο Φιλίππων που εργαζόμαστε εμείς, αλλά και στο Παγκαίο που είναι και αυτό ένα κομμάτι του Πάρκου Φιλίππων πάρα πολύ σημαντικό για μας, ένα ιστορικό βουνό, λατρευτικό, με τον Διόνυσο και τον Ορφέα και πάρα πολλούς άλλους μύθους και σημαντικά σημεία ενδιαφέροντος. Οπότε, ναι, είναι πολύ σημαντική η διάκριση για μας και βγήκε και από όλη την δραστηριότητά μας εκεί, δηλαδή ο συνεργατισμός βγήκε και μέσα από την έρευνα, γιατί κάναμε έρευνα και χαρτογράφηση πάρα πολύ εκτεταμένη. Έχουμε πολύ σημαντικούς χάρτες αναπτύξει με σημεία ενδιαφέροντος της περιοχής, ανάλογα με την ωριμότητά τους στην τουριστική, τα οποία έπειτα διαλέξαμε για να μπουν στις τουριστικές διαδρομές, τις οποίες τις επιλέξαμε θεματικά. 2 έχουμε, η μία είναι λατρευτική και η άλλη είναι ιστορική, οπότε μέσα από 2 πολύ σημαντικά θέματα του Παγκαίου αναπτύσσονται οι τουριστικές διαδρομές και τα τουριστικά πακέτα και έπειτα κάναμε δηλαδή μετά την χαρτογράφηση, την έρευνα και τη δημιουργία των πακέτων και του δικτύου των επιχειρήσεων που βοηθούν να υλοποιηθεί αυτά τα πακέτα, κάναμε και πάρα πολλές πιλωτικές βιωματικές διαδρομές, έτσι ώστε να μπορέσουμε να δούμε στην πραγματικότητα πώς είναι αυτά τα τουριστικά πακέτα και οι διαδρομές, για να δούμε τι ακριβώς θα βιώνει ο επισκέπτης που θα έρθει, πώς μπορούμε να το βελτιώσουμε, πώς είναι η συνεργασία με τους ανθρώπους όντως στην πραγματικότητα και φυσικά μέσα από αυτή τη διαδικασία αγαπήσαμε και εμείς ακόμα περισσότερο το Παγκαίο, το βουνό, ήρθαμε κοντά με αυτό και με τους ανθρώπους του. Και πραγματικά είναι ένα ξεχωριστό βουνό και άγνωστο βουνό της Ελλάδας, δηλαδή οι επισκέπτες από το εξωτερικό δεν το γνωρίζουν και το μοναδικό που έχει αυτό το βουνό, εκτός από την ιστορία του και τους μύθους, είναι ότι μπορείς να ανέβεις στην κορυφή πάρα πολύ εύκολα και με το αυτοκίνητο. Δηλαδή μείναμε πάνω στην κορυφή στο κατάλημα εκεί του ΕΟΣ και ήταν πραγματικά λες και ήμασταν σε άλλο κόσμο, ήμασταν στους ουρανούς και βλέπαμε από τη μία το Πάρκο Φιλίππων, τον κάμπο των Φιλίππων και από την άλλη την θάλασσα, το κομμάτι της θάλασσας. Ήταν εξαιρετική εμπειρία. Εντάξει, και όταν έχει και συννεφιά και είσαι και πάνω από τα σύννεφα, εντάξει, φεύγει τελείως το μυαλό. Να σας πω, κυρία Ιωαννίδου, ποια είναι τα επόμενα βήματα, ποιοι είναι οι επόμενοι στόχοι? Οι επόμενοι στόχοι είναι φυσικά να αναδείξουμε όλη αυτή τη δουλειά και να δουλέψουμε στο κομμάτι το τουριστικό, να προσελκύσουμε group ανθρώπων οι οποίοι θέλουν να επισκεφτούν το Παγκαίο, να το περπατήσουν, γιατί τα πακέτα κατά βάση βασίζονται στο πεζοπορικό τουρισμό, να βαδίσουν στα μονοπάτια, να γνωρίσουν τους ανθρώπους, τα σημεία ενδιαφέροντος, τις εκκλησίες, τα μοναστήρια, τις βραχογραφίες, τους συλλόγους και όλες την κτηνοτροφία της περιοχής, τα προϊόντα της και να μπορέσουμε σιγά σιγά να ενισχύσουμε και το προφίλ του Παγκαίου, το οποίο είναι ένα άγνωστο βουνό για τον πεζοπόρο τουλάχιστον που έρχεται στην Ελλάδα. Οπότε να είναι ο άμεσος προορισμός του, ο επόμενος. Αυτός είναι ο στόχος. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ που ήσασταν κοντά μας. Εμείς ευχαριστούμε. Θα έχουμε την ευκαιρία να τα ξαναπούμε. Να είστε καλά.